Πάμε! From downtown, έλα! Πάμε! Βγείτε, βγείτε! Κάνε δήλωση, κάνε δήλωση. Ας κάτσουμε μια φορά τώρα. Κάνε δήλωση ρε παράγοντα. Λοιπόν, Κάνε δήλωση. τραβά εδώ. Μεταγραφή. Λοιπόν, η μεταγραφή, νέα μεταγραφή, το πεντάρι. Αφήσαμε το Λάσμε απ' έξω και πήραμε Αντώνη. Σιγά τον παίκτη. Λοιπόν, έφερα την ομάδα να κάνει προπόνηση στο ΆΚΑ. Έλα, πάμε, πάμε, πάμε. Οπ, να το! Το έγραψε. Το έγραψε και σε Full HD. Πάμε. Το έχεις βίντεο, σοβαρά μιλάς. Έλα, πάμε. Δηλώσεις, Μπίτα, λέγε. Ο παράγοντας έκλεισε ο Άκα σήμερα. Η μεταγραφή. Να δείξε μου το βίντεο που σουτάρω. Περίμενε, ρε αγόρι μου, μην είσαι. Α, βάζεις καλό, πρέπει να βγούμε έξω. Κολοβός, δήλωση. Ο παράγοντας έκλεισε ο Άκα. Στο ναό είμαστε. Μπάσκετ. Βάλαμε τα τριποντάκια. Άμα μπει το 7ο, πού θα είναι? Ψιλοπαραφωνία το 7ο. Θα γεμίσουμε και τα χρόνια. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε, σήμερα σε μέρα για προπόνηση εδώ στο ΆΚΑ. Αύριο πάμε στο ΣΕΦ. Και μετά αύριο πάμε και μετά. Στο ΣΕΦ, μαλάκα. Μακριά είναι το ΣΕΦ, ρε μαλάκα. Δεν πάμε στο ΣΕΦ. Στο ΣΕΦ, μαλάκα, δεν πάμε. Φωτιάς.